Βρισκόμαστε στη Στεφάνη. Θα κάνουμε μια προσπάθεια να απογειωθούμε από εδώ. Ο χώρος φαίνεται και ωραίος και ασφαλής. Είμαστε οι δυο μας. Δεν κατάφερε να έρθει κανένας άλλος. Οπότε να δούμε τώρα πώς θα προκύψει. Ευτυχώς ρε Κώστα, το Αγίου Βαλεντίνου ήταν εχθές, οπότε δεν μας παρεξηγούν κιόλας. Ναι, δεν θα μας παρεξηγήσουν οι γυναίκες μας, η αλήθεια είναι αυτή. Ναι. Σωστό. Οπότε εντάξει. Λοιπόν, τα λέμε μετά στη συνέχεια όταν προσγειωθούμε με το καλό. Λοιπόν, και βλέπουμε το Μαρούφ τώρα, είναι ο ήλιος βέβαια, που θα κάνει μια τελική και θα προσγειωθεί. Είμαστε ακριβώς στον ήλιο, δυστυχώς θα το δούμε ξαφνικά πάνω μας. Νάτος. Πολύ ωραία το πάει. Πολύ καλός, μπράβο.
Τα συγχαρητήρια μου κύριε Μαρούφ, μπράβο σας. Amazing fly, again. Μπράβο σας κύριε Μαρούφ. Λοιπόν, πιστεύω ότι έπεται καλό βίντεο. Εσείς τι λέτε κύριε? Έτσι πιστεύω και εγώ, κάναμε καλές λήψεις. Ωραία. Κάναμε καλή δουλειά. Λοιπόν, οκ. Θα βγάλουμε καμιά ανωνιστική φωτογραφία μετά. Εντάξει, η συνέχεια στο YouTube. Ναι.